Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιάννης και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πως έκανα την ενορχήστρωση, τη μίξη και το master στο κομμάτι Rockabye, το οποίο ερμήνευσε η Αν Μαρή, η οποία ακούγεται έτσι. Λοιπόν παιδιά, έχουμε έναν ήχο στην αρχή που μοιάζει πολύ με λατέρνα, δεν είναι ήχος λατέρνας, είναι ένα πιτσικάτο βιολί, το οποίο το μεταμορφώσαμε σε λατέρνα και θα σας δείξω πώς. Το VST instrument που χρησιμοποίησα είναι το Stradivari Violin και ακούστε πώς ακούγεται πριν την επεξεργασία και μετά. Ακούτε έτσι, ο ήχος άλλαξε εντελώς. Θα σας δείξω ακριβώς τι έκανα. Το πρώτο plugin είναι ένα Amp Simulator, αυτό εδώ, το οποίο έδωσε αυτό τον ήχο. Ακούστε χωρίς και με. Όλο το θέμα ήταν να κάνουμε το πιτσικάτο βιολί αυτό να ακούγεται όσο γίνεται πιο κοντά σε μια λατέρνα, ας πούμε. Και να κάνουμε έναν ήχο, ας πούμε, να ακούγεται ένας ήχος από παλιά. Αυτός ήταν ο σκοπός. Το δεύτερο plugin που χρησιμοποιώ είναι αυτό, το Super VHS από την Baby Audio, καταπληκτικό, ακούστε χωρίς και με. Ακούτε έτσι, αλλάζει εντελώς ο ήχος και αυτό άλλωστε θέλουμε. Μετά έχω το RC20 Retro Color, το οποίο δίνει ακόμα πιο vintage ήχο, ακούστε χωρίς και με. Εδώ, όπως μπορείτε να δείτε, καθ' όλη τη διάρκεια του κομματιού παίζει ένας ήχος βινιλίου, αυτός εδώ. Τον ακούτε κιόλας αν ακούτε με ακουστικά. Μετά έχω one-off filter, όπου φιλτράρισα λίγο τη λατέρνα για να κόψω τα ψηλά και να την κάνω ακόμα πιο έτσι, να μην είναι τόσο φωτεινός ο ήχος της, ας πούμε. Ήθελα να είναι λίγο πιο μαζεμένος, συχνοτικά. Ακούτε έτσι, μαζεύτηκε κάπως ο ήχος. Μετά έχω center stereo, όπου εδώ ίσα ίσα άνοιξα λίγο τη στερεοφωνία. Μετά έχω ένα gate, όπου με το gate ήθελα να κόβω την ουρά από κάθε νότα ώστε να διακόπτεται και να το κάνει ακόμα πιο, να ακούγεται ακόμα πιο ρεαλιστικά σαν μια αληθινή λατέρνα. Ακούστε τι κάνει το gate. Ακούτε έτσι, μετά από λίγο διακόπτεται η νότα, ακούστε. Βλέπετε έτσι. Αυτό θέλαμε, αυτό ακουγόταν κιόλας στο original κομμάτι και γι' αυτό ακριβώς το έκανα. Και με το Stereo Imager μάζεψα λίγο τη στερεοφωνία. Μετά υπάρχει ένα vocal chop, το οποίο είναι αυτό εδώ. Στο contact το έβαλα και έπαιξα εδώ ουσιαστικά. Ένας τέτοιος ήχος είναι. Δεν έκανα καμία επεξεργασία. Το μόνο που έκανα είναι να βάλω λίγο βάθος στον ήχο. Είναι αυτό εδώ. Valhalla, το χρησιμοποιώ συχνά. Πολύ ωραίο βάθος. Και ένα stereo delay. Εδώ το delay, αν ακούσετε, ακούγεται ταυτόχρονα δεξιά-αριστερά. Ακούτε έτσι. Και αυτό το πετυχαίνουμε απλά πατώντας αυτό το κουμπί, παιδιά. Μετά με το center stereo βγάζω το κέντρο και βάζω δεξιά-αριστερά τη στερεοφωνία πιο πολύ. Μετά έχουμε εδώ ένα σύνολο βιολιών που ακούγεται έτσι. Και εδώ το μόνο που έκανα είναι να βάλω air bass για να κάνω τον ήχο πιο μεγάλο, πιο grande, ας πούμε. Σε αυτό το σημείο έχουμε μια σιρήνα, παιδιά, που θα την ακούσετε εδώ. Το μόνο που έκανα εδώ είναι το βάθος και ένα μόνο delay. Και σε αυτό το σημείο επίσης παίζει και ένα timpani fill, το οποίο είναι αυτό εδώ. Και εδώ δεν υπάρχει κάποια επεξεργασία. Το μόνο που έκανα είναι να βάλω το μόνο delay που σας έδειξα πριν και λίγο reverb. Σε αυτό το σημείο, παιδιά, μπαίνει ένα plug το οποίο είναι πολύ χαρακτηριστικό στο κομμάτι. Είναι το Poly 6. Αυτό χρησιμοποιήθηκε και στο original κομμάτι. Αυτό το preset με αυτές τις ρυθμίσεις. Το μόνο που έκανα εδώ, έκανα κάποια duplicate
Το πρώτο ακούγεται έτσι βασικά. Με βάθος, όπως βλέπετε εδώ, από Valhalla. Το δεύτερο είναι το Duplicate, όπου ήθελα απλά να τονίσω τις νότες του τόνου, ας πούμε, της κάθε συγχορδίας. Αυτός είναι ο ψηλός ήχος και αυτός ο μεσαίος. Και μαζί οι τρεις έτσι ακούνται. Εδώ έχουμε επίσης ένα άλλο plug για να γεμίσει λίγο παραπάνω. Όπου βλέπετε έχω κόψει τα πρίμα, ώστε εδώ βλέπετε έχω κάνει και automation, ώστε πριν μπει το ρεφρέν, να το πούμε έτσι, να φιλτράνονται τα πρίμα και να ανοίγει ο ήχος. Το βλέπετε έτσι, γίνεται και στους τρεις αυτούς ήχους. Και εδώ βλέπετε. Απλή και συνηθισμένη τεχνική, παιδιά, που πάντα, ας πούμε, πριν το ρεφρέν κάνουμε τους ήχους να ζωντανεύουν πιο πολύ, ώστε να μας δώσουν την αίσθηση ότι πάμε να μπούμε κάπου αλλού. Εδώ υπάρχει ένας επίσης ήχος της παραλίας με γλάρους. Ακούστε τον. Ακούτε έτσι. Και δίνει αυτή την ατμόσφαιρα στο κομμάτι, ότι είμαστε κάπου έξω και ακούμε το κομμάτι έτσι σε ένα ευχάριστο περιβάλλον, στην παραλία, ας πούμε. Σε αυτό το εφέ έχω κόψει λίγο τα μπάσα, έχω δώσει λίγο reverb για να το δώσω λίγο έτσι ατμόσφαιρα παραπάνω και με το Imager άνοιξα τη στερεοφωνία για να κάνω έτσι πιο μεγάλο τον ήχο όλο. Παρακάτω έχουμε ένα pad, εδώ. Ένα απλό pad είναι, που γεμίζει λίγο από πίσω. Αυτό εδώ. Σε αυτό το σημείο μπαίνει ένα πάρα πολύ ωραίο VST instrument που θα σας δείξω τώρα, το οποίο ακούγεται ολοζώντανο. Ένα τσέλο είναι. Ακούστε, εδώ μπαίνει. Το τσέλο αυτό είναι αυτό εδώ, παιδιά. Καταπληκτικό VST, παιδιά. Ακούγεται καταπληκτικά και πολύ ζωντανά. Η επεξεργασία που έχει είναι απλή και αυτή. Έχω κόψει εδώ χαμηλές συχνότητες. Έχω βάλει retro το plugin για να κάνω λίγο πιο νόστιμο τον ήχο, ας το πούμε έτσι. Εδώ μάζεψα τον ήχο επειδή ακούγονταν πολύ στερεοφωνικά και ενοχλούσε κάποια άλλα instruments. Και με το RC20 Retro Color έδωσα λίγο type zap, όπως βλέπετε εδώ, distortion. Ακούστε πώς ακούγεται χωρίς. Και με. Βλέπετε, έγινε το τσέλο πιο αναλογικό, ας το πούμε έτσι. Μετά έχουμε απλά διπλασίασα το ίδιο VST instrument και έβαλα κάποιες αρμονίες στις τελευταίες δύο νότες. Κάπως έτσι. Εδώ, όπως ακούτε, μπαίνει άλλη μια φορά το timpani fill αυτό. Και μπαίνουμε στο ρυθμικό μέρος που ξεκινάνε και μπαίνουν κάποια κρουστά. Το kick είναι αυτό, το ένα που παίζει σταθερά το ρυθμό. Και το άλλο θα δείτε ότι τονίζει κάθε δεύτερη μπότα πιο πολύ, για να μας δώσει μια κίνηση. Το κάνουν συχνά αυτό σε κάποια κομμάτια. Όπως και εδώ, τέριαζε να γίνει και το άκουγα και στο original κομμάτι ότι υπάρχει κάτι παρόμοιο. Οπότε προσπάθησα να κάνω αυτό που άκουγα εκεί. Και ακούστε πώς ακούγεται η δεύτερη μποτούλα. Το ακούτε έτσι. Σε κάθε δεύτερο χτύπο δίνει ένα attack παραπάνω. Στη πρώτη δεν έχω καμία επεξεργασία γιατί ακούγεται μια χαρά. Στη δεύτερη έκοψα τα χαμηλά γιατί ήθελα το attack να τονίσω, τις ψηλές συχνότητες. Με το sidechain ουσιαστικά το έκανα. Ακούστε, αυτό είναι που κάνει το δεύτερο χτύπο να έχει ένα attack παραπάνω. Βλέπετε, ο πρώτος είναι χαμηλά και ο δεύτερος ακούγεται λίγο πιο δυνατά. Με το Μιχαελάντζελο έδωσα εδώ λίγο τις ψηλές συχνότητες και αρμονικές παραπάνω σε αυτό τον ήχο για να τονίσω λίγο πιο πολύ. Και ακούστε πώς ακούγονται μαζί. Βλέπετε, είναι πολύ μικρό το εφέ, αλλά μέσα στο κομμάτι κάνει αυτό μας δίνει μια κίνηση. Λοιπόν, μετά έχουμε ένα loop.
Αυτό εδώ. Αρκετά απλό είναι το κουπλέ, παιδιά, εδώ. Δεν έχει πολλά instruments. Παρ' όλα αυτά βλέπετε ότι ακούγεται ωραία και δεν χρειάζεται και κάτι παραπάνω. Σε αυτή τη λούπα έκοψα λίγο τις χαμηλές συχνότητες και με το One Knob Fader έδωσα λίγο όγκο παραπάνω σε αυτή τη λούπα. Μετά μπαίνουμε στα μπάσα, παιδιά, που έχουμε 3 μπάσα εδώ, τα οποία ακούγονται μαζί έτσι. Λοιπόν, το πρώτο είναι αυτό. Καταρχάς χρησιμοποίησα one shot samples. Στο Serato sample εδώ έβαλα τις νότες, τις μοίρασα για να κάνω την κλίμακα του κομματιού, τις νότες μόνο που χρειαζόμουν δηλαδή. Και εδώ έχω βάλει λίγο sub-bass στον μπάσο αυτό για να του δώσουμε λίγο όγκο παραπάνω, λίγη ζεστασιά ας πούμε παραπάνω. Το πρώτο ακούγεται έτσι. Το δεύτερο μπάσο είναι αυτό. Πάλι έτσι έφτιαξα τον μπάσο με one shot sample. Το δεύτερο είναι για να δώσουμε λίγο παραπάνω τις ψηλές, δηλαδή το attack στον μπάσο που ακολουθεί μετά, που θα σας δείξω αμέσως. Οπότε το ψηλό ακούγεται έτσι. Και το κυρίως μπάσο, ας πούμε, που δίνει πιο πολύ χαρακτήρα είναι αυτό. Σε συνδυασμό με το προηγούμενο που σας έδειξα, δίνει ένα attack παραπάνω στις ψηλές. Ακούστε λίγο τις ψηλές χωρίς πρώτα. Και με. Βλέπετε έτσι. Και τα 3 μαζί ακούγονται έτσι. Ωραία. Παρακάτω. Σε αυτό το σημείο ακούγεται ένα reversed bass, το οποίο είναι απλά μία νότα του bass που ακούσατε πριν, την οποία κάνω export και την κάνω reversed, ας πούμε, που είναι πολύ απλό. Ας πούμε, πάμε στη νότα, processes και εδώ reverse πατάμε και γίνεται αυτό το effect που θα ακούσετε τώρα. Επίσης, εδώ μπαίνει ένα επιπλέον instrument, μία marimba, ας πούμε, αυτό εδώ. Το instrument αυτό είναι από το Triton Extreme Brick, ας πούμε, αυτό το steel drum που θα δείτε τώρα, αυτό το preset, που τέριαζε απόλυτα στο κομμάτι αυτό και έμοιαζε πολύ ο ήχος. Η επεξεργασία είναι αρκετά απλή. Έχω βάλει το Drummer S73, το χρησιμοποιώ πολύ συχνά για να δώσω, ας πούμε, χαρακτήρα και να βγάλω κάποιους ήχους λίγο έξω από τη μίξη, ας το πούμε έτσι, με compression. Και στο Air το έχω στο on, δηλαδή να δώσουμε λίγο αέρα, λίγο ψηλές, πολύ ψηλές συχνότητες παραπάνω στον ήχο. Ακούστε χωρίς. Και με. Βλέπετε έτσι ζωντανεύει ο ήχος και βγαίνει λίγο προς τα έξω. Και με το equalizer απλά έκοψα τις χαμηλές συχνότητες. Δεν έχουμε κάτι άλλο εδώ και θα μπούμε τώρα στο ρεφρέν, ας το πούμε έτσι. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, παιδιά, εδώ στο ρεφρέν ο κυρίως ήχος που συνοδεύει τη φωνή είναι αυτός εδώ. Πολύ όμορφος ήχος. Είναι ένα one-shot sample, παιδιά. Το έβαλα στο contact που το έκανα instrument και η επεξεργασία που έχει είναι πολύ απλή. Έκοψα τις χαμηλές. Έβαλα SPL, το οποίο είναι Transient Designer, ας πούμε. Εδώ με το sustain, το SPL έχει αυτή τη δυνατότητα να μας κάνει την ουρά του ήχου να την μακρύνει λίγο. Ακούστε χωρίς το SPL. Και με. Ακούτε, η ουρά του ήχου έχει μακρύνει λίγο. Αυτό βοηθάει πολύ για να δώσουμε, ας πούμε, μια ουρά παραπάνω σε έναν ήχο. Και στο τέλος έχω tape saturation για να βγάλω λίγο τον ήχο προς τα έξω, ας πούμε, να του προσθέσω κάποιες αρμονικές παραπάνω για να βγει προς τα έξω. Και περνώντας τώρα στα εφέ, παιδιά, θέλω να σας δείξω ένα πολύ ενδιαφέρον εφέ το οποίο χρησιμοποιήθηκε στον συγκεκριμένο ήχο. Το Crystallizer από τη Sound Toys δίνει στον ήχο ένα στερεοφωνικό delay, το οποίο είναι ένα reverse delay ουσιαστικά,
Granual λέγονται γενικά αυτά τα εφέ που είναι έτσι περίεργα και δίνουν έτσι πολύ όμορφες, δημιουργούν πολύ ωραίες ατμόσφαιρες στους ήχους. Ακούστε τι ακριβώς κάνει. Και εκτός αυτού έχουμε και ένα reverb. Και κάπως έτσι, παιδιά, ο ήχος έγινε πάρα πολύ ενδιαφέρον και έχει, ας πούμε, έναν πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό το σημείο στο κομμάτι. Και ένας άλλος ήχος που προσθέθηκε εδώ είναι αυτό το synth plug, ας πούμε, ο οποίος ανοίγει εδώ. Είναι αυτός ο ήχος από τον Nexus. Επίσης ένα plug ακόμα που έχει μπει εδώ προς το τέλος είναι αυτό. Επίσης σε αυτό το σημείο έχουμε και ένα πιάνο το οποίο πάλι φιλτράρεται. Ο γνωστός ήχος του Mi 1 το πιάνο. Σε αυτή την περίπτωση βέβαια είναι, βλέπετε, Korg πιάνο M1 είναι, και από το Mi 1 της Korg μπορείτε να τον βγάλετε και από το Korg Triton. Υπάρχει παντού αυτός ο ήχος και φιλτράρεται και αυτός και ανοίγει σιγά σιγά για να μας πάει στη μελωδία που ακολουθεί μετά. Ακούγεται κάπως έτσι χωρίς τα εφέ. Έβαλα ένα haze effect για να το κάνω στέρεο τον ήχο. Ακούστε χωρίς. Και με. Ακούτε έτσι, γίνεται στερεοφωνικός ο ήχος. Με το Pro Q3 μάζεψα τον ήχο εδώ και με το equalizer ουσιαστικά λίγο άνοιγε ο ήχος εδώ. Δείτε πως κινείται το equalizer. Κάπως έτσι. Με το spiff έδωσα λίγο attack παραπάνω εδώ, ώστε το πιάνο να ακούγεται λίγο πιο punchy, ας πούμε, και να βγαίνει λίγο έξω από τη μίξη. Εδώ θα το ακούσετε πιο καλά. Ακούτε έτσι. Και με το SPL έκοψα λίγο την ουρά του πιάνου και έδωσα λίγο attack παραπάνω εδώ. Και με το RC20 Color έδωσα λίγο πιο vintage χαρακτήρα στον ήχο. Ακούστε χωρίς. Και με. Το ακούτε έτσι. Αυτά εδώ. Και εδώ στην αρχή έχουμε και ένα impact effect. Τίποτα ιδιαίτερο, ένα απλό impact είναι. Και σε αυτό το σημείο, παιδιά, μπαίνουμε στη μελωδία του κομματιού, όπου σε αυτό το μέρος αποκαλύπτονται όλα τα elements, όλα τα instruments του κομματιού, ας το πούμε έτσι, τα οποία θα σας δείξω αμέσως. Η μελωδία ακούγεται έτσι. Λοιπόν, τη μελωδία την εισάγουν αυτά τα toms. Τα toms είναι αυτά. Βλέπετε το πρώτο το έχω λίγο κατεβασμένο, λίγο πιο χαμηλά κορισμένο από το κανονικό, που ήταν το sample, ώστε να ταιριάξει με το κομμάτι, το original που ακουγόταν λίγο πιο χαμηλά. Το πρώτο tom είναι αυτό και το δεύτερο είναι ακόμα πιο χαμηλά κουρδισμένο. Έτσι, για να μας δώσει την αίσθηση αυτή ότι υπάρχει και δεύτερο tom πιο χαμηλό, ας πούμε. Το μόνο που έχω κάνει εδώ είναι με το One Knob Fader έδωσα λίγο όγκο παραπάνω. Με το Michelangelo έδωσα λίγο χαρακτήρα και έβγαλα ακόμα λίγο πιο έξω το tom αυτό. Με το Airbus έδωσα χαμηλές συχνότητες ώστε να ακούγεται λίγο πιο μεγάλο το tom. Να θυμάστε, παιδιά, οι χαμηλομεσαίες και οι χαμηλές συχνότητες μας δίνουν τον όγκο. Δηλαδή όταν τις πειράζουμε και δίνουμε λίγο χαμηλομεσαίες, τότε δίνουμε όγκο είτε στη φωνή είτε σε instruments. Υπάρχει και ένα βάθος εδώ. Αυτό εδώ της Valhalla, το οποίο το είδατε και πριν. Και εδώ είναι και τα δύο up filters. Και τα δύο μαζί έτσι ακούγονται. Και μπαίνοντας στη μελωδία, εδώ δηλαδή, ακούτε έτσι αυτή τη σιρήνα. Υπάρχει ένα εφέ και στο original κομμάτι,
βρήκα ένα εφέ ήχου σιρήνας, το οποίο ήταν αρκετά ψηλά εκεί, οπότε το ανέβασα 2 οκτάβες, όπως βλέπετε εδώ στο Transpose. Εδώ, όπως βλέπετε, παίζει το pad, αυτό που είχαμε και στην αρχή. Και το πιάνο που σας είχα δείξει πριν. Εδώ παίζει ένα plug, αυτό εδώ, αυτές τις συγχωρητίες εδώ. Το reverb που βλέπετε και που ακούτε προέρχεται από το ίδιο το synthesizer εδώ. Και λίγο compression έχω κάνει και λίγο equalizing εδώ. Και με το equalizer βλέπετε μάζεψα τον ήχο συχνοτικά εκεί που τον ήθελα. Και με το haze effect έκανα τον ήχο από μονοφωνικό, όπως ακούγεται εδώ μαζεμένος. Αλλά να ακούγεται πιο στερεοφωνικά. Το ακούτε έτσι. Εδώ έχουμε επίσης ένα σαν ARP plug, το οποίο παίζει αυτές τις συγχωρητίες. Το instrument που χρησιμοποιώ είναι πάλι το plug beach που το βλέπετε εδώ. Έχω sidechain για να μας δώσει το groove, την κίνηση. Με το hash το έχω κάνει λίγο πιο στερεοφωνικό από ό,τι ήταν πριν. Ακούστε χωρίς. Και με. Και με το center stereo απλά μάζεψα πολύ λίγο το κέντρο και έδωσα τη στερεοφωνία παραπάνω. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα plugs που είχαμε και στην αρχή. Δεν αλλάζει κάτι εδώ, τα ίδια είναι. Εδώ είναι το πιο ενδιαφέρον σημείο, θα έλεγα, παιδιά, που είναι η ίδια η μελωδία. Ο ήχος της μελωδίας. Κάτι πολύ ενδιαφέρον είχε γίνει, ότι όταν ξεκίνησα να ψάχνω έναν ήχο που μοιάζει με εκείνον του original κομματιού, έτυχε να βρω έναν ήχο ο οποίος ήταν πραγματικά, μου ακουγόταν ίδιος με εκείνον τον ήχο, οπότε τον αποθήκευσα κιόλας. Εδώ βλέπετε Rockabye Lead, για να μην τον χάσω, και ακούστε πώς ακούγεται. Πραγματικά ακούγεται σχεδόν ακριβώς όπως το original κομμάτι. Το μόνο που έχω κάνει με αυτό τον ήχο είναι στο drummer το S73 του έδωσα λίγο χαρακτήρα, ας πούμε, τον έβγαλα λίγο έξω, χωρίς και με. Βλέπετε γίνεται και λίγο compression για να είναι πιο σταθερός ο ήχος. Και ο ήχος αυτός, παιδιά, έχει ένα βάθος και ένα delay. Το βάθος είναι το Valhalla που σας έδειξα πριν και ένα stereo delay. Αυτό εδώ. Και με το center stereo, όπως σας είχα πει πριν, καθαρίζω το κέντρο και δίνω τις άκρες μόνο στο delay. Ο ήχος αυτός συνδυάζεται με το vocal chop που είχαμε και στην αρχή, το οποίο παίζει την ίδια μελωδία δηλαδή. Και έχουμε επίσης κι άλλο ένα vocal chop το οποίο παίζει τη μελωδία αυτή σταθερή κάτω, που παίζει έτσι δηλαδή. Ακούστε το. Οπότε και οι τρεις ήχοι μαζί έτσι ακούγονται. Αυτή ήταν η μελωδία, παιδιά. Μετά έχουμε τα μπάσα που είναι τα ίδια μπάσα, απλά παίζουν τη μελωδία διαφορετικά. Είναι τα ίδια μπάσα που σας είχα δείξει και στην αρχή. Το ένα είναι αυτό και το άλλο είναι αυτό. Χαμηλό και ψηλό, το οποίο το ψηλό μας τονίζει το punch, το attack του μπάσου. Μετά έχουμε ένα shaker, ένα hi-hat, αυτή τη λούπα, έχουμε ένα crash, το snare εδώ και το kick που είναι αυτό, είναι διαφορετικό από το κουπλέ και ακούγεται έτσι. Το ρυθμικό μέρος, παιδιά, ακούγεται έτσι όλο μαζί. Και όλο μαζί ακούγεται έτσι, παιδιά, με τη μελωδία. Και στο τέλος, παιδιά, θα δείτε ότι το mastering είναι πραγματικά ορφανό.
Έχω απλά μόνο ένα limiter στο τέλος, παιδιά. Αυτό είναι όλο το mastering και όπως ακούγατε το κομμάτι περνούσε και από αυτό το limiter που ακούτε. Δηλαδή ακούγατε τον τελικό ήχο τόση ώρα. Θα σας φανεί περίεργο τώρα, θα μου πείτε πώς μόνο ένα limiter, τι mastering είναι αυτό. Και όμως, παιδιά, αν κάνετε σωστά την ενορχήστρωση και τη μίξη και δέσετε τα όργανα μεταξύ τους αρμονικά, πιστέψτε με, στο mastering πολλές φορές θα χρειαστεί απλά να βάλετε μόνο ένα limiter, όπως σε αυτή την περίπτωση. Είναι ένα ζωντανό παράδειγμα, ας πούμε, αυτής της περίπτωσης. Είναι σπάνια βέβαια περίπτωση αυτή, αλλά πολλές φορές όταν κάνουμε μια παραγωγή μόνοι μας, μπορούμε να την φτάσουμε σε σημείο που στο mastering απλά να χρειαστεί ένα limiter. Αυτό ήταν το κομμάτι, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Εύχομαι σε όλους καλό Πάσχα, υγεία, ευλογία και χαρά Κυρίου. Χαιρετώ, παιδιά. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, Shonda Paul, and Marie sing, make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love,